Ανεύθυνους και επικίνδυνους χαρακτήρισε ο διοικητής της 7ης Λιμενικής Περιφέρειας, λιμενάρχης Ηρακλείου Δημήτρης Αϊτάκης, όσους στο βωμό του κέρδους και διαφορώντας για την ανθρώπινη ζωή, μεταφέρουν με τα πλοία της γραμμής φορτία, όπως αυτό με τα χιλιάδες γκαζάκια και τα φυσίνκια κυνηγητικού όπλου που εντοπίστηκαν σε νταλίκα στο λιμάνι του Ηρακλείου. Δυστυχώς κάποιοι επαγγελματίες, κάποιοι, το τονίζω αυτό, δεν είναι όλοι, δεν υπακούν στους νόμους αυτού του κράτους και θέτουν σε κίνδυνο τον άνθρωπο, τον επιβάτη, αυτόν που μετακινείται με τα επιβατικά οχήματα πλοία. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι, το λέω με όσο πιο δυνατό τόνο φωνής μπορώ, είμαστε αποφασισμένοι να πατάξουμε αυτό το φαινόμενο. Το παράνομο φορτίο που εντόπισαν χθες το πρωί λιμενικές αρχές αποτελεί το από 4.000 γκαζάκια και 1.500 φυσίγκια κυνηγητικού όπλου που θα μπορούσαν σε ένα απρόβλεπτο συμβάν να μετατραπούν σε φωνικό κοκτέιλ. Και τα δύο είναι στην επικινδυνότητα πολύ ψηλά, 1 και 2. Κατά τη διάρκεια του ελέγχου, οι άνδρες του Κεντρικού Λιμεναρχείου Ηρακλείου εντόπισαν σε μια δεύτερη νταλίκα δεκάδες κούτες λαθρέα τσιγάρα και λαθρέο καπνό. Για όλα αυτά συνελήφθηκαν 4 άτομα, 2 Έλληνες και 2 αλλοδοποί. Διενεργείται προανάκριση, σήμερα θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα με την αυτόφορη διαδικασία. Αξίζει να σημειώσουμε ότι η δεύτερη φορά που μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα εντοπίζεται από τους λιμενικούς ανάλογο επικίνδυνο φορτίο με γκαζάκια να μεταφέρεται με το πλοίο της γραμμής. Πρέπει να γνωρίζουν όλοι όσοι θα επιχειρήσουν στο μέλλον να μεταφέρουν τέτοιου είδους φορτία, τέτοιες επικινδυνότητες, ότι θα έχουν να αντιμετωπίσουν μία λιμενική αρχή, το Ηράκλειο συγκεκριμένα, αλλά και τις υπόλοιπες λιμενικές αρχές της Κρήτης. Σας μιλώ ως περιφερειακός διοικητής, με την μεγαλύτερη αυστηρότητα που μπορεί και μας δίνει το περιθώριο ο νόμος.